Παιδιά, καλώς στο κανάλι μας. Το The Stars. Και... Τι! Τι θα πούν. Κορίτσια, λοιπόν, και εμείς σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι με τα όμπις γενικά, που έχει διάφορα όμπις και εμείς θα μπαίνουμε σε καθένα. Και άμα το νικήσουμε κερδίζουμε, άμα το χάσουμε δυστυχώς θα πάμε στο επόμενο. Οπότε εμείς θα ξεκινήσουμε σε λίγο, αλλά πριν ξεκινήσουμε κάντε subscribe, like και κουδουνάκι. Και σε λίγες μέρες μάλλον θα βάλω και την Artemis the Star στο κανάλι μου για ομάδα, αλλά δεν ξέρω πώς να το κάνω. Αυτό είναι το θέμα μας. Αλλά θα προσπαθήσω για σας παιδιά να το κάνω. Αν ξέρετε, γράψτε κάτω στα σχόλια πώς μπορούμε. Ναι, όσοι ξέρετε. Και εγώ είναι αλήθεια το έχω ψάξει, οπότε προσπαθώ. Αυτό το κανάλι το έκανα κανονικά με την Artemis the Star, αλλά δεν μπήκε για κάποιο λόγο στο κανάλι. Οπότε εμείς πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε στο caramel cake, κορίτσια, ελάτε, εδώ. Ναι, σε φιλοθάω. Πάμε. Ωραία. Wow. Easy. Όποια πέσει κάτω οι άλλες αναγκαστικά πρέπει να την περιμένουνε. Ναι. Η Αγγελική ρε παιδιά, πού είναι? Αγγελική, κάτσε να περιμένουμε την Αγγελική. Ωραία, να ήρθε. Η Άρτεμι εδώ, η Αγγελική και εγώ η Λία. Άρτεμι, θα μας περιμένεις λίγο καλύτερα. Έλα να περιμένουμε την Αγγελική. Άρα σπάξας. Έλα, Αγγελική, έλα. Έπεσε η Αγγελική. Δεν πειράζει. Έλα, Αγγελική. Αγγελική. Πάμε. Παιδιά, η Αγγελική πρέπει να κάνει λίγο λίγη, γιατί της έχει κολλήσει λίγο το παιχνίδι. Ναι. Εμείς πάμε λίγο. Εμείς πάμε πιο πάνω και να την περιμένουμε. Ναι. Πηγαίνετε, νομίζω, στη τούρτα εκεί, στη μεγάλη. Ήδη να έχουμε περάσει την τούρτα. Δεν έχουμε περάσει. Stop, stop, stop. Ναι, την έχουμε περάσει, κάτω μας είναι. Μισό, ξέρω ένα glitch, για να δούμε. Αυτή είναι η μεσαία. Πώς το ξέρεις? Επειδή κάνω ένα glitch και καλά έτσι και προσπαθώ να βρω. Θα το δούνε τα παιδιά στο βίντεο, εντάξει, η Αγγελική Άρτεμι, δείτε το στο βίντεο τι κάνω, εντάξει. Ναι, οκ. Και παιδιά, εμείς όσο προσπαθούμε να περάσουμε αυτά τα hobby, εσείς πατήστε ένα like και ένα subscribe στο The Stars, στο Gaming Dash και στο Artemis the Star. Ναι, Artemis the Star, Gaming Dash και στο κανάλι The Stars. Ναι, το νικήσαμε, μπράβο μας. Πάμε τώρα, get back to lobby. Κορίτσια, περιμένετε με. Τώρα όμως πρέπει να το περάσει η Αγγελική. Όχι, δεν χρειάζεται, απλά θα μπει και θα πάμε όλοι μαζί στο Unicorn Cake. Έλα, πάμε στο Unicorn Cake. Ελάτε όλες. Αγγελική. Wow. Στο cake. Ελάτε εδώ. Περιμένετε ένα λεπτό λίγο να έρθει η Αγγελική. Περιμένω. Ωραία, τώρα έρχεται. Λοιπόν, παιδιά, τώρα εμείς είμαστε στο Unicorn Cake. Ναι, την μπλε και μετά την κίτρινη. Την μπλε και την κίτρινη. Μπράβο σας. Πάμε να πηδήξουμε τώρα στα unicorns. Εντάξει. Α, μπράβο. Μπράβο, κορίτσια. Όχι, δεν πειράζει, κορίτσια, σας περιμένω. Εγώ βγήκα από το Ουα. Έλα, περιμένουμε την Αγγελική. αυτό κάνει. Ναι, Αγγελική. Αγγελική, πού είσαι? Α, να τη Αγγελική. αυτός που κολλάει συνέχεια.
Θα πάω λίγο μαζί της. Εσύ Άρτεμι, περίμενε εδώ. Πάω λίγο μαζί της για να τα περάσουμε μαζί. Εσύ Άρτεμι μείνε. Ναι, ναι. Έλα, μπράβο, μπράβο. Έλα, ένα τελευταίο έμεινε. Μπορείς. Και τώρα απλά πήδηξες αυτό. Τώρα έλα εδώ. Και πηδάμε. Μπράβο Αγγελική, μπράβο Άρτεμι. Να το περάσω και εγώ. Αυτό θα είναι λίγο δύσκολο, αλλά... Έπεσα, με περιμένετε. Σε περιμένουμε. Και η Αγγελική έπεσε. Οκ, περιμένουμε και τη... Η Αγγελική είναι στα unicorn. Τα βρήκα. Ορίστε. Αγγελική, κάνε reset. Κάνε reset. Κάνε. Η Αγγελική έκανε reset γιατί της κολλάει πάρα πολύ. Αυτό θα είναι λίγο δύσκολο για να το περάσετε. Εγώ δυσκολεύτηκα, πήγα να πέσω. Για δοκίμασα και εσύ Άρτεμι, μπορείς. Λίγο. Αγγελική, το περνάει η Αγγελική, η Αγγελική το περνάει. Μπράβο σας. Τώρα περάστε από την άκρη. Αγγελική, Αγγελική μη, έχεις πάρα πολύ λίγη ζωή. Όχι. Περιμένετε λίγο να μας κάνουν καλύτερα τις ζωές και μετά θα ξαναξεκινήσουμε. Κάνε το λίγο για 5 λεπτά κάτω. Έλα Αγγελική, πού είσαι? Μου κόλλησε ξανά. Άμα πηδάτε σας πηγαίνει πιο γρήγορα η τέτοια, η ζωή. Το ξέρω. Για πήδα τότε κι εσύ. Ωραία, συγγνώμη, εμένα μου φούλαρε η ζωή, πραγματικά. Το κίτρινο ήταν. Το ξέχασα. Καθίστε. Η Αγγελική είναι στα unicorns. Ναι. Γιατί δεν πάμε λίγο πιο πάνω τώρα που το λέω εγώ. Πάμε πιο πάνω. Όχι! Έπεσα! Με περιμένετε! Με περιμένετε! Ναι, κατάλαβες όμως είμαι την Αγγελική. Έπεσα. Δεν μας περιμένει! Πώς δεν το περιμένω, εγώ κάτω-κάτω είμαι. Κάτω-κάτω! Ναι. Έπεσα! Εγώ είμαι στα lasers. Και ξέχασα να σας πω τα ονόματα. Η Αγγελική, η Άρτεμι και εγώ η Λία. Ναι, εντάξει. Λέω μήπως μας ξέχασαν τα παιδιά. Εγώ πολύ. Αγγελική, που είσαι, Αγγελική? Έπεσες. Έπεσα, ναι. Εγώ έχω full ζωή. Πηγαίνω να έχω ζωή. Ωραία. Πρώτον έπεσα, μετά μου κόλλησε, βγήκα από το παιχνίδι και μετά τώρα μπήκα. Ναι, αυτή είναι η ιστορία της Αγγελικής. Η δικιά μου είναι ότι έπεφτα όλη την ώρα, αλλά τώρα πήρα φόρα και μια χαρά. Και η ιστορία και η ιστορία της Άρτεμις είναι ότι όλη την ώρα πηδάει. Λία,
Ναι, Μπορείς λίγο να σταματήσεις λίγο το βίντεο. ναι, μπορώ. Τώρα θα είναι εκτός βίντεο για λίγο η τέτοια, η Άρτεμι. Ναι. Ξεχνάω και τα ονόματα. Και θα είναι λίγο εκτός βίντεο, δεν υπάρχει λόγος. Απλά λίγο ένα τηλέφωνο. Λία, εσύ που είσαι? Εγώ είμαι πάνω στις γρανίτες unicorn. Τότε γιατί δεν με περιμένεις? Νόμιζα ότι είσαι πιο πάνω από μένα. Ο Μιτζή το πέρασα. Εγώ είμαι στα unicorn. Εγώ τώρα είμαι στο επόμενο. Στο watermelon cake. Είσαι στο τρίτο. Ναι, είμαι στο τρίτο. Α, εντάξει. Σας περιμένω, κορίτσια. Εγώ είμαι στο watermelon. Είμαι στο καρπούζι τώρα. Μπορείς να με περιμένεις γιατί το περνάω. Μόλις ξεκίνησα το watermelon. Δηλαδή δεν μπορείς κάτι. Ωραία, περίμενε. Περιμένω. Τώρα είμαστε στο watermelon. Ωραία, παιδιά, ήρθα. Απλώς με πήρε τηλέφωνο κάποιος. Ναι. Και... Άρτεμι, εμείς πήγαμε στο watermelon cake. Είμαστε στο watermelon cake. Οκ, τώρα έρχομαι. Το τρίτο βίντεο. Δεν κατάλαβα. You dum dum. Ο Μιτζή! Ο Μιτζή! Ο Μιτζή! Ο Μιτζή! Με σόκαρε πραγματικά αυτό. Εγώ τώρα είμαι... Όχι στο watermelon, στο τέταρτο είμαι. Είμαι στο rainbow cake. Α, εντάξει. Σας περιμένω. Εγώ... Άρτεμι, Αγγελική, εσείς που είστε, φτάνετε για να τελειώσετε. Εγώ είμαι περίπου... Οκ. Εγώ πάω σιγά σιγά και στο επόμενο, αλλά μόλις τώρα ήρθα στο rainbow cake. Και μετά το rainbow cake θα περιμένω τα κορίτσια και θα κλείσουμε το βίντεο, σωστά? Ναι, και θα κάνουμε και part 2. Ναι, θα κάνουμε και part 2 μετά το rainbow. Ναι. Εντάξει, εγώ σας περιμένω, το τελείωσα. Λοιπόν, εμείς τώρα, παιδιά, θα περιμένουμε τα κορίτσια, την Αγγελική και την Άρτεμι, για να τελειώσουν τα level, να πάνε στο Rainbow, να το περάσουν και εμείς μέχρι τότε θα βλέπουμε τι έχει. Ωραία, πάμε. Πάμε για να δούμε το Halloween event. Α, και ξέχασα να πω, μετά θα πάμε στο banana cake. Αλλά στο part 2 θα κάνουμε το banana cake. Wednesday cake. Δεν μ' αρέσει καθόλου Wednesday. Εμένα μου αρέσει η Σιήνη. Πιο πολύ από την... Είναι, πιστεύω, είναι λίγο καλύτερη από τη Wednesday. Γιατί είναι λίγο χρωματιστή. Όχι, εμένα δεν μ' αρέσει η χρωματιστή. Εμένα μ' αρέσει απλή μαύρη. Εσύ Άλεξα, εσύ μία που είσαι. Λία, εσύ που είσαι. Σας περιμένω. Είσαι το Rainbow. Όχι, το τελείωσα το Rainbow και σας περιμένω να κλείσουμε το βίντεο. Α, οκ. Είσαι στο τέταρτο. 1, 2, 3, 4. Είμαι στο τέταρτο. Το πέρασα το τέταρτο. Σας περιμένω για να κλείσουμε το βίντεο. Είσαι στο μπανάνα. Ωραία. Όχι, είμαι στο Rainbow, αλλά τώρα το τελείωσα. Ωραία, πάμε να κλείσουμε το βίντεο. Και παιδιά, είμαστε σε
Ναι, άμα δεν την ακούσατε καλά, λέει να κάνετε like, subscribe και κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βιντεάκι μας. Ναι. Και γεια σας παιδιά!